Let's go! Είσαι χαρούμενη? Όχι, μου απαντήσω. Είμαι πολύ χαρούμενη. Βασικά περνάω πολύ χαλαρά, το απολαμβάνω και ανυπομονώ για το photoshoot. Πω, τι να πω, είναι full δημιουργικά, πραγματικά. Έχουμε δέσει τον κύριο Γιάννη Δουλάμη, με τον Νικόλα, με τον Άρη, γιατί με αυτούς περνάω γενικά τις εβδομάδες μου στο στούντιο και μαθαίνω κάθε φορά, εκφράζομαι. Πώς νιώθεις και κέρδισες το Fame Story? Ένα χρόνο πριν. Ένα χρόνο πριν. Πάρα πολύ ωραία. Το περίμενες? Γιατί αυτή τη στιγμή κάνω αυτό που κάνω, για αυτό το λόγο. Όσο είναι πολύ... Είναι κάτι που περίμενες? Όχι, απλά το είχα φανταστεί. Εδώ κάνουμε ένα ντεμάκι, ένα τραγούδι που πρότεινε εδώ ο κύριος Γιάννης. Δεν το περίμενα ότι θα είναι τόσο ωραίο και δημιουργικό. Αυτό. Έχεις ξεχωρίσει κάποιο τραγούδι? Προς το παρόν, επειδή ακόμα δεν είμαστε στην ολοκλήρωση του, όταν το ακούσω όλα λογικά θα ξεχωρίσω κάποιο ή κάποια, το καθένα μου αρέσει και ένα διαφορετικό λόγο.